Το ρημοτομικό είναι απαράδεκτο τόσα χρόνια να έχουμε το 1930. Πρέπει να σταματήσει όμως και ο εγκληματικός εμπεγμός στον Ύφεστο, στον Αλάνκου, με πραγματικές πλέον υποδομές. Ιδιοκτησιακό καθεστώς και επέκταση, υπάρχει ένα πρόβλημα μεγάλο, και επέκταση του πολεμικού σχεδίου. Τόσα χρόνια αναρωτιέμαι τι κάνουν οι προηγούμενες δημοτικές αρχές. Είμαι περίεργος γιατί τώρα και με την περικοπή του Καλλικράτη τι θα βγουν να τάξουν. Με ποια έργα οδοποιίας θα συνδέσουν τις περιοχές του Δήμου, τις απόμακρες περιοχές του Δήμου, με το κέντρο. Καθημερινά θρηνούμε θύματα, το γνωρίζετε όλοι. Εμείς πάντως, όπως είπα και προηγουμένως, θα διεκδικήσουμε κάποια κονδύλια ευρωπαϊκά για να κάνουμε ό,τι είναι καλύτερο από εφόσον δεν υπάρχουν άλλοι πόροι. Έργα υποδομής, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι η διευθέτηση των οβρίων υδάτων, η εξυγένση του δικτύου ίδρυυσης, η επέκταση και ολοκλήρωση του δικτύου αποχέτευσης, η ανακαίνιση σχολείων, η δημιουργία χώρων που θα συναντιούνται οι κάτοικοι. Είναι οι χώροι άθλησης, πράσινου, περιπάτου, αναψυχής, εκεί όπου διαμορφώνεται μια συνείδηση και συλλογική και δεν αποξενώνονται οι κάτοικοι. Δίνουμε μεγάλη έμφαση στις κοινωνικές υποδομές, στη βασική υγεία, παραδείγματος χάρη με ένα κέντρο υγείας αστικού τύπου, στην εκπαίδευση, στα ΚΑΠΗ, με μια αναβάθμιση. Ένα δημοτικό κέντρο υγείας αστικού τύπου. Βεβαίως. Με ένα κέντρο, με τα κέντρα κοινωνικής πρόνοιας αναβαθμισμένα, με ανανεωμένο περιεχόμενο. Μάλλον τα ΚΑΠΗ πρέπει να λειτουργούν με ένα διαφορετικό τρόπο. Θέλω να καταλάβουμε ότι ζούμε στην Ευρώπη, είμαστε με την Ευρώπη, όχι με τα Βαλκάνια και την Ανατολή. Λειτουργούν με έναν τελείως τερτοκοσμικό τρόπο. Γι' αυτό και προηγουμένως δεν ήθελα να αναφερθώ στα ΚΑΠΗ. Ναι. Πάντως, επειδή είστε γιατρός τώρα επειδή έχω ακούσει πολλούς να διαφωνούν με το αστικού τύπου δημοτικό ιατρείο, κάτι σαν αυτό που είναι το ΙΚΑ, πώς θα πληρωθεί, είναι τεράστιο. Τα αστικά, όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ναι. Μπορεί και να κάνω και λάθος. Εσείς κάνετε πλακάκια, κάνετε δρόμους στο Ηρώο, κάνετε ένα πάρκο το οποίο στοιχίζει ένα σωρό λεφτά με τροποποιήσεις, χρησιμοποιείτε άλλα κονδύλια. Θα μπορούσαν εκεί πέρα μέσα σε εκείνα τα πλαίσια να δημιουργηθούν κάποιες δομές και θα σας ευγνωμονούσε όλη η Κομοτηνή. Όλος ο Δήμος. Είναι πάρα πολύ μικρές παρεμβάσεις που μεταστοιχιώνονται πάρα πολύ εύκολα και θα δίνουν και δουλειά και θα έδινε και δωρεάν. Οι παρεμβάσεις αυτές δεν στοιχίζουν. Θέλουν όμως πολιτικό κόστος. Συμφωνώ απόλυτα. Εμένα δεν με ενδιαφέρει το πολιτικό κόστος. Τι παρεμβάσεις δηλαδή, δεν κατάλαβα. Αύριο θα τα πούμε. Επειδή έχουμε λίγα λεπτά ακόμα, είμαστε ας πούμε στο τελευταίο γύρο που θα μας πάρει από 1 λεπτό περίπου. Λίγο πολύ ήθελα να πω αν θα μπορέσει ο Δήμος να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις ανάπτυξης με την έννοια του να δώσει δουλειές. Όχι να τους απασχολήσει ο ίδιος ο Δήμος, αλλά να λειτουργήσει ως διελκυστίνδα. Ο χρόνος πιέζει, κύριε Δήμαρχε, έτσι επιγραμματικά μερικές σκέψεις. Μπορεί να παίξει αυτόν τον ρόλο. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι δεν θέλουμε να παίξει αυτόν τον ρόλο. Κύριε Αντωνίου, έχουν ακουστεί πολλά στο τραπέζι. Μερικά ξεφεύγουν ακόμα και την αρμοδιότητα της ελληνικής κυβέρνησης. Μόνο για εξωτερική πολιτική δεν ακούσαμε. Και πρέπει να καταλάβουμε πού τελειώνουν τα όρια του Δήμου και πού αρχίζουν τα όρια άλλων θεσμών. Δημοτικά ιατρεία αστικού τύπου δεν είναι δημοτικές αυτές οι δυνατότητες. Έτσι. Είναι εσύ. Άρα να ξέρουμε τι κάνουμε, τι προτείνουμε στον κόσμο, τι λέμε. Δεν είναι τα χρήματα που παίρνεις από ευρωπαϊκά προγράμματα, τα κάνεις ό,τι θέλεις. Τα προγράμματα του Urban ήταν για άλλη δομή. Δεν μπορείς να τα πάρεις και να τα κάνεις διαφορετικά. Θα πω κάτι. Ότι μίλησε ο φίλος μου ο Γιώργος ο Πετρίδης ότι είχαν πάρει λεφτά για το Urban και χρησιμοποίησαν αυτά τα λεφτά χωρίς να κοστίσουν στους δημότες. Εγώ θα αναρωτηθώ και θα πω ότι βεβαίως αυτό ήταν μια μεγάλη επιτυχία του αείμνηστου του Γιώργου του Παπανδρέελη, αλλά ο Γιώργος ο Πετρίδης ήταν η ίδια η ομάδα, λείποντος του Βαβατσικλή, του Τάσου, τώρα, η οποία κυβέρνησε για 6 χρόνια του Δήμου. Άρα λοιπόν, πού ήταν η διεκδίκηση, μείναμε στο Γιώργο τον Παπανδρέελη, πού ήταν η διεκδίκηση της δικής του θητείας όταν ήταν αντιδήμαρχος μαζί με τον Τάσο Βαβατσικλή. Επειδή ακούστηκε κάτι πολύ σοβαρό. Η αντιπολίτευση έσωσε την πόλη από. Δεν ήμουν αντιδήμαρχος με τον Τάσο Βαβατσικλή και επειδή ρωτήσατε για έργο, σας μιλάω για τα έργα της Εκτενεπόλου τα οποία τα κάνατε στη δική σας θητεία με χρηματοδότηση από τη θητεία Βαβατσικλή. Ναι. Κύριε Αντωνίου, ακούστηκε έσωσε την πόλη αντιπολίτευση από το δάνειο. Μάλλον θα πρέπει να απευθυνθούν στους 350 μικροεπαγγελματίες που χρωστούσαν και όχι σε μένα. Έτσι. Ξαναδηλώνω
και όσους θέλουν να το καταλάβουν, φαντάζομαι κρινόμαστε τους τηλεθεατές. Ότι πήραμε για να ξοφλήσουμε τα χρωστούμενα της διοίκησης του Τάσου του Παπατσίκλη. Από εκεί και πέρα, και αυτό έγινε τα 2 πρώτα χρόνια. Από εκεί και πέρα, ούτε δημοτικά τέλη αυξήσαμε, όλες τις δομές μας τις συνεχίζουμε να λειτουργούμε, το προσωπικό μας το πληρώνουμε αντίθετα με άλλους δήμους, έχουμε την απόλυτη πιστοποίηση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων για τα οικονομικά μας, άρα είμαστε ένας οικονομικά εύρωστος και διοικητικά ικανός δήμος. Για να κλείσω να πω ότι αυτό που εγώ ζητώ είναι ότι ο καθένας έχει καταθέσει τη συμπεριφορά του, την αποτελεσματικότητά του. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι κρινόμαστε όλοι από τους δημότες μας, ας αφήσουμε τα κόμματα έξω. Μιλάμε ότι τελικά ζητάμε ένα δήμαρχο δίκαιο, ένα δήμαρχο αποτελεσματικό, ένα δήμο ο οποίος είναι νοικοκυρεμένος και οικονομικά και διοικητικά. Επειδή έχουμε 5 λεπτά, 1 λεπτό να δώσω στον καθένα. Δεν μιλώ για περί υποδομές. Και σε αυτό το λεπτό να κλείσουμε, για να κλείσουμε. Εγώ θα απαντήσω στο ερώτημα το τελευταίο που κάνατε σε σχέση με τον Δήμο και τη συμμετοχή του Δήμου σε αυτό που λέγεται ανάπτυξη. Έτσι, οι Κινέζοι λένε μια παροιμία: χτίσε τη φωλιά του αετού και αυτός θα έρθει. Νομίζω ότι ο ρόλος της αυτοδιοίκησης πλέον στο καινούργιο περιβάλλον στην περιοχή, στη χώρα μας, είναι ακριβώς αυτός. Να κάνει στοχευμένες υποδομές, τέτοιες που να δημιουργούν μια προστιθέμενη αξία σε ό,τι αφορά την ελκυστικότητα της περιοχής, προκειμένου να προσελκύσει επενδύσεις. Ξέρω ότι ο φίλος μου, ο Νίκος Φακυρής, διαφωνεί σε ένα τέτοιο μοντέλο, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς σε ένα τέτοιο μοντέλο κινούμαστε και θα κινούμαστε τις επόμενες δεκαετίες. Επομένως, ο Δήμος θα πρέπει να αποφασίσει. Εμείς ετοιμάζουμε ένα σχέδιο και θα καταθέσουμε έτσι, σαν σημαία του προεκλογικού μας προγράμματος, ένα σχέδιο το οποίο θα φιλοδοξεί να δώσει στο νέο Δήμο Κομοτηνής αυτό το brand name το οποίο είναι απαραίτητο να υπάρχει πλέον σήμερα για μικρές περιοχές όπως η δική μας, γιατί νομίζουμε ότι είμαστε ένας μεγάλος, είμαστε ένα στίγμα στο χάρτη. Λοιπόν, αυτό το στίγμα στο χάρτη πρέπει να προσπαθήσουμε κάποια στιγμή να πάρει ένα ονοματεπώνυμο. Είναι πολύ φιλόδοξο. Κομοτηνή θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ φιλόδοξο αυτό που λέω, αλλά αν δεν βάζεις ψηλά τον πύχη στα θέματα της ανάπτυξης, δεν θα κάνεις τίποτα και θα έχεις να διαχειρίζεσαι μια μιζέρια σαν αυτή την οποία συζητάμε τόση ώρα εδώ μέσα. Ένα λεπτό, μόνο 1 λεπτό θα Κράτα χρόνο, κύριε Αντωνίου. Όχι, σε προκαλώ δηλαδή. Υπάρχουν 2 δρόμοι ανάπτυξης. Αυτή την αλήθεια σήμερα είναι ανάγκη να συνειδητοποιήσει ο κάθε εργαζόμενος στην πόλη και στο χωριό. Ο ένας ο δρόμος είναι αυτός που περπατάει χρόνια τώρα η Ελλάδα, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της βαρβαρότητας, της εξαθλίωσης, της φτώχειας για τους πολλούς και τα πλούτη για τους λίγους, της εκμετάλλευσης και τη συμμετοχή σε επικίνδυνα εμπεριστικά σχέδια της χώρας μας. Ο άλλος ο δρόμος είναι ο δρόμος που στηρίζεται και υπηρετεί τις ανάγκες των εργαζομένων της πόλης και του χωριού και όχι τα κέρδη των πολυεθνικών. Είναι ο δρόμος που για να περπατηθεί απαιτεί τουλάχιστον σε αυτή τη φάση μια αλλαγή του πολιτικού σχετισμού στη χώρα μας, δηλαδή να χάσουν συντριπτικά, σημαντικά δυνάμεις τόσο το Πασόκ όσο και η Νέα Δημοκρατία, και μπορεί να γίνει μια αρχή από αυτές τις εκλογές 7 του Νοέμβρη, έτσι που να δοθεί δυνατότητα με τον αγώνα του λαού να συγκροτηθεί μια κοινωνική συμμαχία ανάμεσα στους εργάτες, στους αγρότες, στους επαγγελματίες, στην νεολαία κτλ., που να διεκδικήσει και να πετύχει αυτό που λέμε την κοινωνικοποίηση των βασικών μέσων παραγωγής, να τα διαχειρίζεται δηλαδή κοινωνία, ενέργεια, ορυκτό πλούτο, μεταφορές, πάντα, και με κεντρικό σχέδιο απαραίτητα, όπου εκεί ακριβώς μπορεί να λειτουργήσει και να υπάρξει επί της ουσίας αυτοδιοίκηση, που δηλαδή θα επεμβαίνει στον κεντρικό σχεδιασμό και θα υπηρετείται από τον κεντρικό σχεδιασμό με εργατικό έλεγχο. Χωρίς τον εργατικό έλεγχο, καμιά πρόταση για διαφάνεια και οτιδήποτε άλλο. 1 λεπτό, κύριε Μαρούδα. 1 λεπτό. Η ανεργία είναι ένα δημιούργημα της νέας τάξης, που χρησιμοποιεί επίσης την ανεργία για να στηρίξει τη βαρβαρότητα της νέας τάξης. Οι νέοι και οι νέοι μας πραγματικά για πολλά χρόνια μένουν στην οικογένειά τους, στο το τελειώνω, ώσπου να αποκατασταθούν, εάν αποκατασταθούν κάποιοι, και είναι τυχεροί εφόσον προσφέρουν εργασία σε τιμή ευκαιρίας. Αυτή είναι και η πελατεία των πολιτικών εκπροσώπων που διαχειρίζονται την εξουσία και εξαγοράζουν ανθρώπους. Οι άλλοι, ψυχικά και σωματικά εξουθενωμένοι, ρίχνονται στη χωματερή της ανεργίας. Βέβαια, η νέα Δημοτική Αρχή μπορεί και πρέπει να αναλάβει πρωτοβουλίες για στήριξη των ανέργων και των φτωχών λαϊκών στρωμάτων, με ανασχεδιασμό, με αναπροσανατολισμό των προτεραιοτήτων της δράσης του Δήμου. Η ανεργία δεν καταπολεμάται με επαγγελίες όταν 1 στους 5 Κομοτηναίους είναι άνεργος.
Η ανεργία δεν καταπολεμάται με φορολογικά μέτρα των φτωχών που επιβάλλουν τα κόμματά σας της εξουσίας, αν θέλετε, με έλλειψη πόρων και κινήτρων στην αγορά. Η ανεργία δεν καταπολεμάται με μίζερες πολιτικές και αντιπολιτευτικούς σχεδιασμούς. Χρειάζεται χρηματοδότηση έργων στο τοπικό επίπεδο που θα απασχολήσουν δεκάδες εργαζόμενους και σε διαφορετικές ειδικότητες. Η ανεργία δεν καλύπτεται, αγαπητοί συνάδελφοι, με την επιδίωξη κάποιας δημόσιας θέσης ή σε μια φυτοζωούσα επιχείρηση του Δήμου. Χρειάζεται σχεδιασμός, ενθάρρυνση σε νέα επαγγέλματα, χρειάζεται θεματική ενημέρωση για απόκτηση τεχνογνωσίας γύρω από νέες μορφές υπηρεσιών. Και μιλάμε πάντα για πολιτική πλήρως σταθερής, ασφαλισμένης, αξιοπρεπούς αμοιβόμενης εργασίας. Και πρέπει να είναι το ζητούμενο αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παρακουλά, ένα λεπτό. Εμείς νομίζουμε ότι ο Δήμος και κάθε Δήμος δεν μπορεί να λύσει προβλήματα τα οποία προέρχονται από την κυβέρνηση του Μνημονίου, άρα δεν μπορεί να λύσει το θέμα της ανεργίας. Από εκεί και μετά, αυτό που πιστεύουμε και νομίζουμε είναι εφικτό. Εμείς επιμένουμε ότι υπάρχουν τα χρέη, ό,τι και να μας είπε ο Δήμαρχος, ότι υπάρχουν τα χρέη προς τον Δήμο και υπάρχει μια πολύ κακή διαχείριση της δημοτικής περιουσίας. Αν αυτά τα δύο θέματα ρυθμιστούν, θα βρεθούν κατά κονδύλια ώστε να μπορέσει και ο Δήμος στο βαθμό του εφικτού να ασκήσει και να παράξει και μια κοινωνική πολιτική στην κατεύθυνση της μείωσης κάποιων τελών ή ακόμα και στην κατεύθυνση της δημιουργίας κάποιων ταμείων αλληλοβοήθειας απόρρων πολιτών, που όμως θα λειτουργούν σε μόνιμη βάση και δεν θα είναι φυσικά πομφόλικες προεκλογικές τύπου κοινωνικού παντοπολίου που τα βλέπουμε συνέχεια και ως πολίτες φυσικά έχουμε κάθε επιφύλαξη. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Οι τηλεθεατές έχουν βγάλει τα συμπεράσματά τους. Νομίζω ότι η απόφαση πλέον για το τι θα κάνουν στις εκλογές είναι δική τους. Σας ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία, κύριε Κοτσάκη, κύριε Πετρίδη, κύριε Φακυρίδη, κύριε Μαρούδα, κύριε Δαπέρβουλα και εσάς που μας